Συνεχίζει. Έλα. Καλά είναι. Πιο δύσκολα, πιο στέλνα. Ωραίος. Ωραίο. Όχι, όχι, φτάνει αυτό. Είναι μικρό αυτό. Ωραίο, ωραίο, άστο. Ωραίο, ωραίο, όχι, άστο. Ήδη ήταν πολύ φάρδος αυτό. Πιο δύσκολο θέλω, πιο δύσκολο θέλω, πιο φάκι. Πιο φάκι, πιο φάκι. Εδώ, εδώ. Αφού σου είπα, είναι κοίτα με. 1, 2, 3, συγκεντρώσου. Λίγο πιο δύσκολα το κάνω. Συγκεντρώσου. Πολύ δύσκολα αυτό. Όχι, άσχη. Όσο πιο κοντό είναι πιο δύσκολο. Σίγουρα βέβαια, αφού είναι 10 κατοστά, το βλέπεις να ανοίξει. Φαίνεται, φαίνεται. Να δεν την πάει εδώ. Θέλω κοντά, είδες, από εδώ το σπάσα. Όχι να το σπάσω. Δεν θέλω να κοιτάω, θα διαλύσω. Πάρε και το άλλο, και το άλλο το ίδιο, χοντρό είναι. Πιο σκληρό. Πιο σκληρό θανάτο. Αυτό εδώ δείξε. Ναι, φαίνεται. Ναι. Πιο σκληρό και από εδώ και από εκεί. Λοιπόν. Βλέπεις, να στο κάνω τουλάχιστον 15 καταστά. Μη σου φύγει όμως έτσι. Έτσι. Δύσκολο, πολύ δύσκολο. Είναι 4,5 καταστά. Γιατί είναι κοντά, όσο κοντά είναι πιο σπαστικό, δεν σπάει. Πόσο, εκεί, 30 καταστά, καλά. Όσο κοντό είναι το ξυλάκι είναι δύσκολο να σπάσει. Το ξύλο, πιο ξυλάκι. Ενώ αυτό, το ξύλο όσο κοντό είναι. Δεν είναι ξύλο. Αυτό είναι πιο δύσκολο όσο είναι πιο κοντά. Από λατάκι, ναι. Το ξέρω ότι είναι από λατάκι. Να είσαι καλά. Συγκεντρώσου. Είδες, από ταχύτητα δεν έσπασε, γιατί σίγουρα. Βάλε το μαύρο. Βάλε το μαύρο εδώ. Βάλε το μαύρο εδώ. Εδώ το μαύρο που φοράς στο χέρι με αυτό και με αυτό το ίδιο είναι. Όχι, το χέρι είναι το θέμα. Το χέρι είναι το θέμα. Το χέρι είναι το θέμα, αλλά το θέμα είναι η γρηγοράδα και η δύναμη του χεριού. Αυτό δεν παίζει ρόλο. Εντάξει, έχουμε γράμματα, δεν παίζει αυτό. Έλα, αφού κάναμε προπόνηση πριν, τελείωνε. Το ξέρω, έλατε. Εκείνη το θέμα. Συγκεντρώσου. Δεν βλέπεις εδώ, δεν κοιτά. Είναι κοίτα πως αγαστά. Μα το βλέπω. Πως αγαστά είναι 2,5 καταστάρι. 2,5 καταστάρι, 3. Βλέπεις και πάμε. Ναι. Έτοιμος. Ναι.